Οι γάτες μπορούν να μείνουν έγκυες πολύ εύκολα. Το ζευγάρωμα και η εγκυμοσύνη μπορεί να συμβούν κάθε φορά που μια γάτα βρίσκεται σε ίστρο. Και αυτό μπορεί να γίνει πολλές φορές το χρόνο, καθώς οι γάτες είναι εποχιακά πολυεστηρικά ζώα. Συγκεκριμένα, στην Κύπρο και την Ελλάδα, η αναπαραγωγική περίοδος ξεκινάει από τον Ιανουάριο και διαρκεί μέχρι τα μέσα Οκτωβρίου. Οι γάτες, μάλιστα, που ζουν μέσα στο σπίτι και εκτίθεται σε τεχνητό φωτισμό, υπάρχει πιθανότητα να μείνουν έγκυες όλο τον χρόνο. Πότε όμως μπορεί να μείνει έγκυος για πρώτη φορά μια γατούλα? Οι γάτες μπορεί να μείνουν έγκυες μόλις φτάσουν στην εφηβεία. Τότε ξεκινάει η αναπαραγωγική τους δραστηριότητα. Συνήθως αυτό γίνεται γύρω στην ηλικία των 6 μηνών. Ωστόσο, μπορεί να διαφέρει ελαφρώς ανάλογα με τη φυλή και κυρίως ανάλογα με την εποχή του έτους που η γατούλα σας φτάνει σε αυτή την ηλικία. Αν η γατούλα σας φτάσει στην ηλικία αυτή εκτός της αναπαραγωγικής περίοδου, δηλαδή μεταξύ Οκτωβρίου και Δεκεμβρίου, τότε η εμφάνιση του πρώτου ιστρικού κύκλου θα καθυστερήσει την εμφάνισή του μέχρι να ξεκινήσει η αναπαραγωγική περίοδος. Η εγκυμοσύνη στις γάτες διαρκεί περίπου 2 μήνες. Σε κάθε γέννα γεννιούνται κατά μέσο όρο 4 γατάκια. Οι γάτες μπορούν να ζευγαρώσουν με περισσότερα από ένα αρσενικά κατά τη διάρκεια του ίστρου. Ως αποτέλεσμα, τα γατάκια σε μια γέννα μπορεί να προέρχονται από διαφορετικούς πατέρες. Αν η γάτα σας είναι έγκυος, θα δείτε τα πιο κάτω σημάδια. Το ζώο σας θα σταματήσει να εμφανίζει ίστρο. Ενώ η γάτα σας εμφανίζει ίστρο κάθε 10 με 15 ημέρες, ξαφνικά σταματάει. Φυσικά, πρέπει να δοθεί προσοχή μήπως βρισκόμαστε στο τέλος της αναπαραγωγικής περίοδου, δηλαδή κάπου μέσα στον Οκτώβριο, οπότε τότε φυσιολογικά σταματούν οι ιστρικοί κύκλοι. Τι άλλο θα δούμε? Οι θύλες των μαστών διωγγώνονται και αποκτούν ροζ χρώμα. Όταν η εγκυμοσύνη προχωρήσει, βγάζουν γάλα αν τις πιέσουν. Ακόμα αυξάνεται η όρεξη του ζώου. Η γάτα σας τρώει πιο πολύ από αυτό που συνήθιζε να τρώει, καθώς χρειάζεται να καλύψει τις δικές της ανάγκες, αλλά ταυτόχρονα και τις ανάγκες των ευρείων. Ακόμα αυξάνεται το βάρος του ζώου. Οι περισσότερες έγκυες γάτες βάζουν περίπου 2 με 4 κιλά κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Ακόμα το ζώο σποραδικά μπορεί να κάνει κάποιους αμετούς. Τέλος, πρίζεται η κοιλιά του, ιδιαίτερα μετά την 5η εβδομάδα της εγκυμοσύνης. Μπορεί όμως η γάτα σας να εκδηλώσει συμπτώματα εγκυμοσύνης, αλλά να μην είναι έγκυος? Ορισμένες φορές συμβαίνει το φαινόμενο της ψευδογκύησης. Τι συμβαίνει δηλαδή? Γάτες που δεν είναι έγκυες παρουσιάζουν σημάδια εγκυμοσύνης. Για παράδειγμα, διωγγώνονται οι μαστοί και μπορεί να τρέχει και γάλα, που σκόνει η κοιλιά του ζώου κτλ. Αν και το συναντάμε πιο συχνά στις σκύλες, μπορεί να εμφανιστεί και στις γάτες. Ο κτηνίατρός σας θα σας επιβεβαιώσει αν η γατούλα σας όντως είναι έγκυος ή πρόκειται για ψευδογκύηση. Πώς όμως γίνεται η διάγνωση εγκυμοσύνης στις γάτες? Φυσικά, αν το ζώο φτάσει σε πολύ προχωρημένη εγκυμοσύνη, θα μπορείτε και εσείς από την εξωτερική εμφάνιση του ζώου σας να το καταλάβετε. Σε όχι τόσο προχωρημένα στάδια εγκυμοσύνης, ωστόσο, δεν είναι εύκολο να το καταλάβετε. Ο κτηνίατρός σας, για να καταλήξει το συμπέρασμα για το αν η γάτα σας είναι έγκυος ή όχι, θα κάνει τις εξής εξετάσεις. Από τη 17η ως την 25η ημέρα της εγκυμοσύνης, ο κτηνίατρος σας μπορεί να αισθανθεί τα έμβρια της εγκύου γάτας σας ψηλαφώντας και πιέζοντας απαλά την κοιλιά. Επίσης, μπορεί να διενεργήσει υπερηχογράφημα κοιλίας. Με τον τρόπο αυτό μπορεί να ανιχνεύσει έμβρια ήδη από τη 2η εβδομάδα της εγκυμοσύνης. Οι καρδιακοί παλμοί μπορεί να εντοπιστούν κάποια στιγμή μετά την 3η εβδομάδα. Τέλος, μπορεί να γίνει και ακτινογραφία. Από την 42η περίπου ημέρα της εγκυμοσύνης αρχίζουν να φαίνονται οι σκελετοί των εμβρίων. Με την ακτινογραφία, ο κτηνίατρός σας μπορεί να προσδιορίσει τον αριθμό των εμβρίων που κυοφορεί το ζώο σας. Κλείνουμε το βίντεό μας απαντώντας σε μια ερώτηση που πολλοί κηδεμόνες ζώων μας κάνουν συχνά. Μπορεί η γάτα σας να ξαναμείνει έγκυος όσο θυλάει στα γατάκια της? Η απάντηση είναι ξεκάθαρα ναι. Σε αντίθεση με άλλα είδη ζώων που κατά την περίοδο του θυλασμού δεν παρατηρείται εγκυμοσύνη, οι θηλυκές γάτες ζευγαρώνουν και μένουν έγκυες όσο θυλάζουν γατάκια. Συνήθως, 4 εβδομάδες περίπου μετά τη γέννα, οι περισσότερες γατούλες εμφανίζουν ίστρο και μπορεί να γονιμοποιηθούν, εφόσον βέβαια εξακολουθεί να είναι αναπαραγωγική περίοδος.